Πολιτισμού, ο κύριος Στασούλας. Για 6 λεπτά, κυρία συνάδελφε. ΜΑΤ και ΜΕΑ απέναντι στα ΜΕΑ. Η παράφραση αυτού του παλιού συνθήματος συνοψίζει τη φιλοσοφία της πολιτικής της κυβέρνησης που αντικατοπτρίζεται πλήρως και σε αυτό τον προϋπολογισμό. Μια συγκριτική ματιά στις δαπάνες 4 Υπουργείων αρκεί για να καταλάβει κάποιος πόσο αντιδραστική, αντιδημοκρατική, αυταρχική και απάνθρωπη είναι αυτή η κυβέρνηση. Από τη μία πλευρά λοιπόν διαπιστώνουμε ότι οι δαπάνες για την υγεία μειώνονται για το 2015 κατά 11%, για την παιδεία κατά 5%, για τον πολιτισμό κατά 8% κύριε Υπουργέ, και χαίρομαι που είσαστε εδώ για να μας απαντήσετε, ενώ ταυτόχρονα καταγράφεται γενναία αύξηση της τάξης του 8% στις δαπάνες του Υπουργείου Δημόσιας Τάξης σε σχέση με το 2013. Εύκολα συμπεραίνεται λοιπόν ποιες δομές του κράτους θεωρούνται απολύτως χρήσιμες από τη μνημονιακή συγκυβέρνηση και συνεπώς ενισχύονται και ποιες διαλύονται επειδή προφανώς είναι εκτός της φιλοσοφίας της. Με απλά λόγια, η ιδεολογία σας συνοψίζεται στη φράση «καθόλου κοινωνικό κράτος, περισσότερος αυταρχισμός», ο οποίος αυταρχισμός είναι ιδιαίτερα εμφανής από χθες στους δρόμους της Αθήνας που αστυνομοκρατείται, δημιουργώντας κλίμα για τη σημερινή 6η επέτειο από τη δολοφονία του Αλέξη Γρηγορόπουλου. Η λυρική σκηνή αναβάλει την προγραμματισμένη πρεμιέρα της για σήμερα, για την Τρίτη, λέγεται μετά από παρότριση της κυβέρνησης. Το ίδιο και το Θέατρο Παλάς, η ιδιοκτησία του οποίου διατηρεί εκλεκτική συγγένεια με τον αντιπρόεδρο της κυβέρνησης. Για να επανέλθω λοιπόν, στον τομέα του πολιτισμού η κατάσταση που επικρατεί τα χρόνια του μνημονίου μπορεί να περιγραφτεί με τη λέξη φτώχεια, η οποία έχει διπλή ανάγνωση. Αφενός σημαίνει πολιτιστική φτώχεια, καθώς διαρκώς συρρικνώνεται το πολιτιστικό προϊόν που προέρχεται από φορείς του δημοσίου, και αφετέρου σημαίνει φτώχεια των εργαζομένων στον χώρο του πολιτισμού, που είναι είτε μακροχρόνια άνεργοι και χωρίς πρόσβαση στην περίθαλψη σε ποσοστά από 80 έως 97%, είτε απλήρωτοι είτε κακοπληρωμένοι και σε καθεστώς μαύρης εργασίας. Παρόλες τις επικοινωνιακές φιέστες της κυβέρνησης με την Αμφίπολη και τα επικοινωνιακά σοου που μέχρι και εκπρόσωπο τάφου προβλέπουν, τα σχέδια για τον πολιτισμό σας είναι άλλα, σύμφωνα με τον προϋπολογισμό του 2015, ο οποίος περικόπτει κατά 7% τις λεγόμενες μεταβιβαστικές δαπάνες του Υπουργείου Πολιτισμού. Πρόκειται δηλαδή για περαιτέρω μείωση των επιχορηγήσεων προς τους εποπτευόμενους φορείς του Υπουργείου, οι περισσότεροι εκ των οποίων βρίσκονται κυριολεκτικά στο κόκκινο και απειλούνται άμεσα με λουκέτο. Ενδεικτικά αναφέρω, στο Κρατικό Μουσείο Σύγχρονης Τέχνης στη Θεσσαλονίκη υπάρχει ο μοναδικός πολιτιστικός θησαυρός της συλλογής Κωστάκη με έργα κορυφαίων καλλιτεχνών της Ρώσικης Πρωτοπορίας που αγοράστηκε με περίπου 40 εκατομμύρια ευρώ με λεφτά του ελληνικού λαού και άρα αποτελούν περιουσία του. Πρόσφατα, κύριε Υπουργέ, χρησιμοποιώντας το γραφείο τύπου του Υπουργείου σαν γραφείο προπαγάνδας της Νέας Δημοκρατίας, απαντώντας στο κείμενο διαβούλευσης του ΣΥΡΙΖΑ για τον πολιτισμό, καμαρώνεται γιατί η συλλογή Κωστάκη εκτίθετο στη Ρώμη και μας διαφήμιζε διεθνώς. Αυτό που δεν μας είπατε είναι ότι η επιχορήγηση έχει ήδη μειωθεί στις 500.000 ευρώ, ενώ τα ανελαστικά έξοδα του μουσείου ανέρχονται στις 460.000, με αποτέλεσμα η συλλογή να ασφαλίζεται με το μήνα. Όποιους μήνες το Ταμείο του Μουσείου έχει διαθέσιμο υπόλοιπο. Θα μπορούσε να γίνει και ένα ενδιαφέρον κινηματογραφικό σενάριο με μία ληστεία για τους μήνες που η συλλογή παραμένει ανασφάλιστη. Και επίσης δεν μας είπατε ότι δεν εκτίθεται ολόκληρη στο κοινό γιατί δεν υπάρχει χώρος. Βρήκατε χώρο στέλνοντάς την στη Ρώμη. Για να μείνουμε στη Θεσσαλονίκη, το Κρατικό Θέατρο Βορείου Ελλάδος, ένας οργανισμός με ανεκτήμητη πολιτιστική προσφορά για περισσότερες από 5 δεκαετίες, βρίσκεται σε οικονομικό αδιέξοδο. Το ποσό της τακτικής επιχορήγησης του 2014, ήδη μειωμένο κατά 40% σε σχέση με την αρχή της κρίσης, έχει εξαντληθεί από τον Νοέμβριο και συνεπώς το θέατρο βρίσκεται στον αέρα τους 2 τελευταίους μήνες του χρόνου. Οι εργαζόμενοι είναι απλήρωτοι και σήμερα που μιλάμε έχουν εξαγγείλει στάσεις εργασίας και κλιμακώνουν τις κινητοποιήσεις τους με κάθοδο στην Αθήνα την επόμενη εβδομάδα και επίσκεψη εργασίας. Την ίδια στιγμή λοιπόν που οι άνθρωποι του θεάτρου και η αξιωματική αντιπολίτευση επαναλαμβάνουν σε όλους τους τόνους ότι είναι αναγκαία η έκτακτη οικονομική ενίσχυση του ΚΟΥΘΟΥΒΟΕ,
Παρόλες τις αντίθετες διαβεβαιώσεις σας και εσάς και της Υφυπουργού Πολιτισμού σε αυτή την αίθουσα, στην πράξη το οθείτε στο μαρασμό και στο θάνατο. Από το ποσό της μείωσης της επιχορήγησης στους εποπτευόμενους φορείς φέτος, τι ποσοστό αντιστοιχεί στο Κρατικό Θέατρο Βόρειο Ελλάδος, αν μπορείτε να μας διαφωτίσετε? Για μας αποτελεί ανάγκη η αύξηση των επιχορηγήσεων των κρατικών σκηνών της χώρας και παλεύουμε γι' αυτό, ανεξάρτητα από το ότι στο τιμόνι τους βρίσκονται συνάδελφοι που είτε στήριξαν τα μνημόνια που μας οδήγησαν σε αυτή την κατάσταση, είτε ως ξεκάθαρη επιλογή του Μαξίμου αρνούνται να συναντήσουν τους βουλευτές της αξιωματικής αντιπολίτευσης, αποκαλώντας μας κομματίσκους. Για μας, εμείς την ριζοσπαστική αριστερά είμαστε με τον πολιτισμό και θα συνεχίσουμε να αγωνιζόμαστε για ψωμί και τριαντάφυλλα. Γι' αυτό και στο δικό μας πρόγραμμα προβλέπουμε σταδιακά τον διπλασιασμό του κονδυλίου για τον πολιτισμό για το Υπουργείο Πολιτισμού. Η αντίληψη της κυβέρνησής σας για τον πολιτισμό, που δεν θεωρείται πλέον κοινωνικό αγαθό αλλά εμπόρευμα, προκύπτει ευθέως από το περιεχόμενο της εισηγητικής έκθεσης του προϋπολογισμού. Εκεί διαβάζουμε στη σελίδα 31 ότι το Γενικό Λογιστήριο του Κράτους ξεκίνησε πιλωτικά το 2014 μία επισκόπηση δαπανών, spending review, που καλύπτει πιλωτικά 6 υπουργεία, μεταξύ αυτών και του πολιτισμού. Ποιος ο σκοπός αυτής της δράσης? Να συγκρατήσει ή και να εξαλείψει τις μη παραγωγικές ή τις χαμηλής, τελειώνω, προστιθέμενης αξίας δημόσιας δαπάνες και να ενισχύσει εκείνες που έχουν υψηλό πολλαπλασιαστή απόδοση και επομένως προάγουν την οικονομική ανάπτυξη. Όλες οι τέχνες λοιπόν, το θέατρο, ο χορός, η μουσική, η ζωγραφική, θα έχουν πλέον ως μονάδα μέτρησης της προσφοράς και της ποιότητάς τους το χρήμα. Όποιος καλλιτεχνικός φορέας δεν είναι με όρους αγοράς ανταποδοτικός, θα οδηγηθεί στο θάνατο. Τόσο απλά και τόσο κοινικά. Όπως κοινικά οδηγείται στο θάνατο και τον Νίκο Ρωμανό, διότι δεν συναμορφώθη προς τις υποδείξεις. Το σύστημα εξουσίας έχει παντού τα ίδια μέτρα και τα ίδια σταθμά. Όποιος δεν προσαρμόζεται στους κανόνες του θα μείνει εκτός. Εκτός της δημιουργίας, εκτός της παιδείας, ακόμα και εκτός της ζωής. Εμείς στο ΣΥΡΙΖΑ είμαστε με τη ζωή. Δεν θέλουμε ο Νίκος Ρωμανός να γίνει κανενός είδους σύμβολο. Δεν θέλουμε να γίνει λάβαρο. Δεν θέλουμε να φωνάζουμε αύριο ο Νίκος Ρωμανός ζει. Θέλουμε ο Νίκος Ρωμανός να ζήσει. Γι' αυτό αγωνιζόμαστε. Γιατί αν γλιτώσει το παιδί, υπάρχει ελπίδα. Το λόγο έχει